πάνω σου εδώ και σήμερα έχουμε ακόμα ένα βίντεο, το Forest, όσοι το ξέρετε. Πάμε να αρχίσουμε, είναι τρομακτικό παιχνίδι. Level 1. Είμαι κόκκινος, δεν ξέρω γιατί, αλλά είμαι κόκκινος, έχω άγχος, δεν ξέρω. Θα παίξουμε άλλη μια τελευταία πίστα. Κάνει και ο Alex Gaming. Το μικρότερο εγώ και πάνω που κάνει το Forest. Μην παραπονιέσαι, θα το παίξω κι εγώ. Αλλά δεν σου αφήσω να βγει κάποιο στενό. What the fuck, ρε φίλε, πώς προχωράει. Δεν τρέχει. Δεν πάει καθόλου γρήγορα το Forest. Κοιτάει πάνω όμως. Τι Κοιτάει πάνω. What the fuck. Ρε, τι κάνει. Τι κάνει. Γύρνα κάτω. Κάτω από το σπίτι σου. Θα σε φάνε. Θα σε φάνε λάχανο, φίλε. Κοίτα, αυτό είναι για δεξιά-αριστερά και το άλλο είναι για να προχωράς. Ναι, δεν το ήξερα, πρώτη φορά το παίζω. Να και εγώ πρώτη φορά το... Εδώ, βάλα. Μαλάκα, να την. Να την. Ναι, ξέρω. Φύγε. Μην κοιτάξεις πίσω σου τώρα. Γιατί σου φάει λάθος. Τι μπουτάδα. Έχασα. Yes, όχι. Πήγε. Fuck. Την είδατε κι εσείς πριν. Μη. Μην το κάνεις έτσι ρε, κάτω κατευθείαν. Έτσι. Ελπίζω να διασκεδάσατε. Please like, subscribe, bye. Game over, όχι, please, μην μου το κάνεις. Περίμενα να το κατεβάσω κι εγώ, παίξε εσύ και μετά να το παίξουμε μαζί. Sorry για αυτό που έγινε, κόλλησε λίγο το tablet. Πάμε για άλλη μια φορά. Είναι πανδύσκολο, δεν κάνω καθόλου Ναι, πλάκα. είναι πολύ δύσκολο. Εγώ Γυρνάς πίσω σου και τη βλέπεις. Παίξει στο κανάλι μου, έχω καταχεστεί Για να δούμε. και μόλις το έπαιξα... Μήπως είναι εδώ πάλι. Πουτάνα, τι μου. Σχόσχολ το μπούτσο μου στο χώρο. Δεν έχω και μπαταρία. Δεν έχω πάνω. Δεν έχω το φορτιστή μέσα στην τσάντα. Έχεις φέρει Ναι. Έχω και μια σκηνή εδώ που είναι μέσα αυτή. Πρέπει να πάει να κάνει κάτι. Φίλε, να τη δω πουθενά εδώ τώρα να με σκοτώσει. Είναι σίγουρα από πίσω μου, αλλά επειδή είμαι μάγκας θα γυρίσω. Λιπλάζει. Εγώ θέλω να παίξω αυτό που έπαιζε και του Τζέι. Η τηλεγική ληστεία. Ο καλύτερος εκλέξης στην Ελλάδα. Αυτό θέλω. Από πού λες να πάω τώρα, ή δυο μονοπάτια πάω από αριστερά. Προχώρα. Γιατί από δεξιά. Εγώ όταν θα πάω από δεξιά εκεί ήταν. Από αριστερά πας πάνω στο βουνό και θα τη δεις ένα γιγάντιο βουνό πάνω. Αυτή είναι. Ναι. Άμα σας αρέσει το βίντεο, τώρα έχει και άλλη διαδρομή, δεν ξέρω, έχει πάλι δεξιά και αριστερά, τώρα που να πάω. Να πάω από αριστερά πάλι, γιατί το... Μου λέει το αίσθημα μου να πάω από εκεί. Θα κάνω ό,τι καλύτερο περνάει από το χέρι μου. Ανέβα, πας σαν κότα! Θα τρέξω σαν ηλίθιες που είμαι. Χάθηκα! Δεν θέλω, please, δεν θέλω να πεθάνω, δεν θέλω. Ναι. Όχι. Αυτό ήταν το βίντεο, guys. Κάντε like, subscribe και ό,τι άλλο θέλετε. Bye. Εκτός από